Σε αυτό το βίντεο θα σου δώσω ένα τρίτο σενάριο σχετικά με τις επικοινωνιακές δεξιότητες των εκπαιδευτικών. Στο τρίτο σενάριο λοιπόν έχουμε μία περίπτωση συνεργασίας με συνάδελφο, ίσως για μία συνδιδασκαλία, γιορτή, μία κοινή πορεία μαθήματος κτλ. Ας πάμε να το δούμε. Σενάριο 3 λοιπόν. Ένας συνάδελφος καθυστερεί συνεχώς να σου στείλει το υλικό για κοινή εργασία στην τάξη, με αποτέλεσμα να μένεις πίσω. Ας το αναλύσουμε. Βρίσκουμε αρχικά πάλι ποιο είναι το πρόβλημα. Έχουμε έλλειψη έγκαιρης επικοινωνίας. Στη συνέχεια ξεκαθαρίζουμε τον στόχο που πρέπει να έχει ο εκπαιδευτικός, ώστε να προχωρήσουμε στην κατάλληλη και στη μη κατάλληλη προσέγγιση. Ο στόχος είναι να βρεθεί μια λύση χωρίς ένταση και παράλληλα να διατηρηθεί μια καλή σχέση με τον συνάδελφο ή την συνάδελφο. Έχοντας αυτά στο μυαλό μας, ποιες είναι τώρα οι κατάλληλες κινήσεις που μπορεί να κάνει ο εκπαιδευτικός? Πρώτα απ' όλα, πρέπει να επιχειρήσει να επικοινωνήσει πρόσωπο με τον συνάδελφο. Όχι με μηνύματα, όχι μέσω άλλων, αλλά μεταξύ τους, πρόσωπο με πρόσωπο. Μια δεύτερη κατάλληλη προσέγγιση είναι ο εκπαιδευτικός να χρησιμοποιήσει αυτό που λέμε μηνύματα εγώ. Τα μηνύματα εγώ, τα iMessages, είναι ένα επικοινωνιακό εργαλείο που επιτρέπει στους ανθρώπους να εκφράζονται αποφασιστικά, χωρίς να κατηγορούν ή να επιτίθενται στους άλλους. Με τα μηνύματα εγώ τονίζω λοιπόν πως νιώθω εγώ σε σχέση με τη συμπεριφορά των άλλων ή του άλλου που έχω απέναντί μου. Στο σενάριο μας δηλαδή ο εκπαιδευτικός μπορεί να πει στον συνάδελφο «Δυσκολεύομαι να προχωρήσω χωρίς το υλικό σου και αγχώνομαι για τις προθεσμίες». Βλέπετε, δεν ανέφερα αργείς πολύ και με αγχώνεις ή κάτι ανάλογο. Μηνύματα εγώ λοιπόν. Και μια τελευταία προσέγγιση είναι να προταθεί ένα χρονοδιάγραμμα. Να καθίσουμε μαζί με τον συνάδελφο και να βάλουμε προθεσμίες, συγκεκριμένες ημερομηνίες. Μια κατάλληλη τώρα προσέγγιση θα ήταν ο εκπαιδευτικός να στείλει ένα θυμωμένο email σε όλο τον σύλλογο, αναλύοντας ή απλά αναφέροντας το συμβάν. Μια άλλη ακατάλληλη προσέγγιση θα ήταν η παθητική επιθετικότητα απέναντι στον συνάδελφο. Αντί να εκφράσει ευθέως δηλαδή το πρόβλημα στον συνάδελφο, ο εκπαιδευτικός χρησιμοποιεί υπενιγμούς, ηρωνία, σιωπή ή και σαρκασμό και άλλα σχετικά. Να θυμάσαι όλα όσα έχουμε πει στο πρώτο βίντεο των δεξιοτήτων. Πρέπει να δείξεις πώς κατανοείς το παιδαγωγικό πλαίσιο, να έχεις μια λογική ακολουθία, πρώτα αυτό, μετά αυτό και απαντώντας σε συνεχή νεοελληνικό λόγο να χρησιμοποιήσεις λέξεις κλειδιά, όπως τα μηνύματα εγώ που σου ανέφερα σε αυτό το σενάριο. Γράψε μου στα σχόλια αν σε βοήθησε το σημερινό βίντεο και μείνε συντονισμένος και συντονισμένη για το τέταρτο σενάριο σχετικά με τις επικοινωνιακές δεξιότητες.